Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους της ομάδας εργασίας του Μεταβολικού Συνδρόμου του ΕΚΟΜΕΝ, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο σημερινό webinar με δύο πολύ ενδιαφέροντα κατά τη γνώμη μου θέματα. Δυστυχώς μαζί μας δεν θα είναι σήμερα η αγαπημένη μας η Στέλλα Ηρακλιανού, αλλά θα συντονίσουμε το πρόγραμμα μαζί με τον κύριο Παναγιώτου, ο οποίος είναι πολύ γνωστός σε όλους μας, είναι ο ταμείας του ΕΚΟΜΕΝ, παθολόγος διαβητολόγος. Και θα ξεκινήσουμε με τη θεματολογία αυτή, η οποία επιλέχτηκε παρότι δεν είναι από τις γνωστές συνοσυρότητες, αν θέλετε, αυτές οι νοσολογικές οντότητες του μεταβολικού συνδρόμου. Παρόλα αυτά, τα τελευταία χρόνια έρχονται όλο και περισσότερο στην επιφάνεια και μας απασχολούν ως ιατρική κοινότητα, γιατί δεν ξέρουμε αν υπάρχουν και ακριβώς λύσεις. Τέλος πάντων, από τους ομιλητές μας θα ακούσουμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις καταστάσεις αυτές. Καταρχάς θα ξεκινήσουμε με την σαρκοπενία στο μεταβολικό σύνδρομο και μάλιστα πρέπει να πω εδώ ότι επιλέξαμε να παρουσιάσουμε τα σημερινά θέματα με περιστατικά ώστε να είναι πιο ζωντανά και να μπορούμε να συμμετέχουμε όλοι. Θα σχολιάσουν τις ομιλίες ο κύριος Ρίχτερ και η κυρία Μάνη, δύο εκλεκτοί συνάδελφοι. Και βέβαια θα συμμετέχουμε και ο κύριος Παναγιώτου και εγώ στο σχολιασμό και φυσικά αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει περισσότερο είναι η δική σας συμμετοχή με σχόλια, ερωτήσεις και εν πάση περιπτώσει διευκρινήσεις σε σχέση με αυτά τα οποία ακούστηκαν. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με το θέμα μας η σαρκοπενία στο μεταβολικό σύνδρομο, ο συνδυασμός αυτός, με παρουσίαση περιστατικών που θα μας το παρουσιάσει η κυρία Χουρδάκη, η οποία είναι παθολόγος διαβητολόγος, είναι επιμελήτρια στο Metropolitan και επίσης είναι επιστημονικά υπεύθυνη του Diabetes Wellness Spa και επίσης επιστημονικά υπεύθυνη παθολόγος του παθολογικού και διαβητολογικού τομέα του Health Spot της Γλυφάδας και του Πειραιά. Και την ομιλία της κυρίας Χουρδάκη θα σχολιάσει η κυρία Μάνη, αγαπητή συνάδελφος από την κλινική μας, η οποία είναι παθολόγος ή πατολόγος, να που συνδέονται όλες οι εξειδικεύσεις, θα έλεγα, θα το δούμε στη σημερινή ομιλία, η οποία είναι επιμελήτρια στην κλινική μας, στη Β' Πανεπιστημιακή Παθολογική Κλινική του Ιπποκρατείου. Κυρία Χουρδάκη, σας ακούμε. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ακούγομαι καλά. Πολύ Ναι, καλά. εξαιρετικά. Οπότε να κάνω να μοιραστούμε λίγο την οθόνη. Ωραία, πολύ ωραία. Ωραία. Οπότε θα ξεκινήσω. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω το ΕΚΟΜΕΝ για την πρόσκληση και να ευχαριστήσουμε και όλους τους συναδέλφους που είναι εδώ Μεγάλη Δευτέρα βράδυ να παρακολουθήσουν. Εγώ θα αναφερθώ σε ένα περιστατικό που παρουσιάζει το συνδυασμό του μεταβολικού συνδρόμου και της σαρκοπενίας. Πρόκειται λοιπόν για έναν άντρα 70 ετών, ο οποίος έχει από το ιστορικό του δυσλιπιδεμία, αρτηριακή υπέρταση, βρίσκεται σε φαρμακευτική αγωγή. Έχει έναν γνωστό του, έχουν αναφέρει έναν προδιαβήτη, έχει κάνει στο παρελθόν καμπύλη η οποία έδειξε ότι έχει προδιαβήτη, αναφέρει καθιστική ζωή γενικά στη ζωή του, τώρα είναι συνταξιούχος, αλλά είχε και δουλειά γραφείου. Όσον αφορά την κλινική του εξέταση, δεν έχουμε κάτι ιδιαίτερο. Όσον αφορά τα ανθρωπομετρικά, έχει ένα BMI 29,4, έχει μια περίμετρο μέσης 105 cm και η αναλογία της μέσης προς το ύψος είναι 0,6 και θα δούμε παρακάτω γιατί αυτό πλέον μάλλον πρέπει να μπει στην καθημερινότητά μας και να το υπολογίζουμε, αυτό το λόγο. Όσον αφορά αρτηριακή πίεση, νομίζω ότι είναι καλά, είναι 70 ετών, είναι καλά. Από τα εργαστηριακά του, από ό,τι βλέπετε, δεν έχουμε κάτι φοβερό. Έχω υπολογίσει ακόμη και το FIB4, παρόλο που σε αυτή την ηλικία όταν πας να το υπολογίσεις άνω των
69 ετών σου λέει ότι ενδεχομένως μπορεί και να υποεκτεί το FIB4, παρόλα αυτά δεν είναι πάνω από 1,4, έχει μια LDL 69, δεν έχει νευρική νόσο, τριγλικερίδια 155, ένα ζαχαράκι 110, μια γλυκοζηλιωμένη 6,1 και πάμε να δούμε λίγο γιατί αυτός ο ασθενής έρχεται. Αυτός λοιπόν ο ασθενής έρχεται σε εμάς γιατί πέρασε πριν από 2 μήνες ένα COVID και νοσηλεύτηκε για 10 μέρες και έκτοτε δεν έχει συνέλθει τελείως από αυτή την κατάσταση, έχει μια κόπωση, μια αδυναμία, αναφέρει ότι ενδεχομένως να έχει χάσει 2-3 κιλά, δεν είναι πάντως καλά το τελευταίο δίμηνο μετά την νοσηλεία. Οπότε αυτό που μας ενδιαφέρει πάντοτε όταν έρχεται ο ασθενής είναι ότι πρέπει το μυαλό μας να μπει σε αυτό το οποίο αναφέρει ο ασθενής, στη συμπτωματολογία. Γιατί έρχεται, η αιτία που τον κάνει να έρθει στο γιατρείο. Αυτό που γνωρίζουμε είναι από μελέτες, εδώ βλέπετε ότι είναι μια προοπτική μελέτη κορτής, η οποία έγινε στο Ηνωμένο Βασίλειο, έγινε σε ασθενείς λοιπόν 80 ασθενείς, οι οποίοι ήταν ηλικίας 70 και άνω, όπου εκτιμήσανε στην ουσία την ευπάθεια στους ασθενείς με διάφορους δείκτες και τη σαρκοπενία στην εισαγωγή τους, κατά την εισαγωγή τους, είτε γινόταν η εισαγωγή για κάποιο χειρουργείο είτε για κάποια λίμωξη, 7 μέρες μετά και 3 μήνες μετά το εξιτήριο. Και αυτό που βρήκαν είναι ότι όντως οι ασθενείς επιδεινώνονται, οι άνθρωποι σε μεγαλύτερη ηλικία επιδεινώνονται κατά την νοσηλεία όσον αφορά την ευπάθεια και τη σαρκοπενία και ότι αυτό βέβαια είναι κάτι που θα μπορούσε ενδεχομένως στοχευμένα να αντιμετωπιστεί, να γυρίσει πίσω δηλαδή. Δύσκολο βέβαια γιατί ξέρουμε ότι κάθε φορά που ο μεγαλύτερος άνθρωπος χάνει κάτι όσον αφορά την λειτουργικότητά του, είναι πολύ πιο δύσκολο, αυτό το βλέπουμε στην καθημερινότητά μας, το έχουν αποδείξει και σε μελέτες, είναι πολύ πιο δύσκολο να γυρίσει πίσω, σε αυτό που ήταν δηλαδή πριν. Η σαρκοπενία είναι επίσημα νόσος. Παλιά λέγαμε ότι είναι γεριατρικό σύνδρομο, πλέον έχει φύγει, θεωρείται νόσος. Έχει κωδικό ICD-10 και υπάρχει ένας διαγνωστικός αλγόριθμος από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία που ασχολείται με τη σαρκοπενία στους μεγαλύτερους ανθρώπους. Ωστόσο, τα 2 βασικά κριτήρια για να βάλεις τη διάγνωση της σαρκοπενίας είναι, όπως βλέπετε, η μείωση της μυϊκής δύναμης και η μείωση της μυϊκής μάζας ή ακόμη και της ποιότητας. Και αν υπάρχει και το τρίτο, αυτό που λέμε δηλαδή μείωση της φυσικής δραστηριότητας του ατόμου, δηλαδή αν όλο αυτό επιβαρύνει και την φυσική δραστηριότητα του ατόμου, τότε μιλάμε για σοβαρή σαρκοπενία. Η πρωτοπαθή σαρκοπενία συσχετίζεται οπωσδήποτε με τη γύρανση του οργανισμού. Ξέρουμε ότι όσο μεγαλώνουμε αποθηκεύουμε περισσότερο λίπος και χάνουμε μυϊκή μάζα. Από εκεί και πέρα όμως σχετίζεται με παθήσεις, κυρίως με φλεγμονώδεις παθήσεις, με χρόνια συστηματική φλεγμονή, με παθήσεις οι οποίες οπωσδήποτε περιερίζουν την κινητικότητα του ατόμου, όπως είναι ο στεραθρίτιδο, όπως είναι νευρολογικό, αλλά ακόμη και με την κακή σύτηση, όπου βλέπετε ότι εδώ συμπεριλαμβάνει και την υπόθρεψία, αλλά και την παχυσαρκία και την υπέρθρεψία. Έτσι. Οπότε διαχωρίζεται σε οξεία σαρκοπενία, αν εμφανίζεται σε λιγότερο από 6 μήνες ή αν η διάρκεια είναι μεγαλύτερη, χρόνια σαρκοπενία, ίσο ή περισσότερο από 6 μήνες. Μάλλον ο ασθενής μας λοιπόν βρίσκεται σε αυτό που λέμε οξεία σαρκοπενία, είναι λιγότερο από 6 μήνες. Αυτό που θέλω να κρατήσετε είναι ότι ενδεχομένως θα πρέπει να γίνει μία διαφορική διάγνωση αν μιλάμε για δυστρεψία, αν μιλάμε για καχεξία ή αν μιλάμε για σαρκοπενία. Η μειωμένη μυϊκή μάζα είναι μία συνιστόσα που εμφανίζεται και στις 3 αυτές καταστάσεις. Ωστόσο, στη δυστρεψία με τα κριτήρια Gleam συνήθως έχουμε πιο μεγάλη απώλεια βάρους ή χαμηλό BMI και μειωμένη πρόσληψη τροφής και ενδεχομένως ένα από τα κριτήρια να είναι ότι υπάρχει μια χρόνια φλεγμονή, υπάρχει μια συνέπεια μιας πολύ σοβαρής πάθησης, όπου σίγουρα έχουμε χαμηλό BMI, μεγάλη απώλεια βάρους
Και σε αυτά όλα συμπεριλαμβάνεται όμως και η χαμηλή μυϊκή μάζα. Ωστόσο πρέπει να γίνεται διαφορική διάγνωση. Αυτό που μας ενδιαφέρει στην πρωτοβάθμια είναι κυρίως να βρούμε τα περιστατικά. Αυτό μας ενδιαφέρει. Να κάνουμε δηλαδή το screening. Άρα εδώ στον ασθενή μας σίγουρα έχουμε την κλινική υποψία, μας αναφέρει την κόπωση, μας αναφέρει την αδυναμία, ότι ίσως να έχει χάσει και λίγο βάρος. Και αυτό που θα μπορούσαμε, βλέπετε εδώ, από τα συμπτώματα μπορεί να έχουμε πτώσεις, μπορεί να έχουμε μείωση στην ταχύτητα βάδησης, δυσκολία στο να σηκωθούν από την καρέκλα, από το κρεβάτι. Και ταυτόχρονα μπορούμε να κάνουμε αυτό το απλό ερωτηματολόγιο, το εργαλείο αυτό το SHARP-F, το οποίο υπολογίζει τη δύναμη, αν μπορεί δηλαδή να σηκώσει 4,5 κιλά, την δυνατότητα να περπατήσει στο δωμάτιό του, να σηκωθεί από καρέκλα ή από το κρεβάτι, να ανέβει 10 σκάλες ή αν έχει πέσει. Ο ασθενής μας λοιπόν εδώ βλέπετε ότι βγάζει ένα σκορ 4, έτσι, αν είναι ίσο με πάνω από 4, πρέπει να προχωρήσουμε στην περαιτέρω αξιολόγηση του ασθενούς. Πώς γίνεται λοιπόν η αξιολόγηση του ασθενούς? Το ένα είναι η αξιολόγηση του ασθενούς και επίσης να πω ότι εδώ μπορεί να σου βγάλει την πιθανότητα ότι ο ασθενής σου έχει σαρκοπενία και ενδεχομένως να χρειαστεί αυτό να το αξιολογήσεις και να μετρήσεις τη μυϊκή μάζα είτε με μπία είτε με ντέξα, σπανιότερα με αξονική MRI. Παρόλα αυτά, αυτό που σου λέει εδώ είναι ότι στην κλινική πρακτική, εάν δεις όντως ότι όλα αυτά είναι θετικά, πρέπει να προχωρήσεις και να δράσεις παρεμβατικά στον ασθενή και θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Η δύναμη χειρολαβής. Είναι απλό να μετρήσουμε με ένα δυναμόμετρο την δύναμη χειρολαβής. Βλέπετε ότι τα cut-off points είναι 27 κιλά για τους άντρες και 16 κιλά για τις γυναίκες. Εμείς, ο ασθενής μας ήταν στα 20 κιλά με τη δύναμη χειρολαβής. Υπάρχει το chair stand test, δηλαδή τον βάζουμε να σηκωθεί και να καθίσει από την καρέκλα 5 φορές και αυτό πρέπει να είναι στην ουσία μικρότερο από 12, όπως θα δούμε μας ήταν μεγαλύτερο από 15 σεκόντ, δηλαδή το έκανε σε διάρκεια μεγαλύτερη από 15 σεκόντ ο ασθενής και έτσι θα έπρεπε κανονικά να μπούμε στη διαδικασία, να σιγουρευτούμε με απεικονιστική μέθοδο για να πούμε ότι έχουμε μείωση μυϊκής μάζας, ωστόσο όλες οι προηγούμενες δοκιμασίες στον ασθενή ήταν θετικές, άρα εμείς αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι ενδεχομένως θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε για να δούμε την σωματική του κατάσταση, τη φυσική σωματική του κατάσταση, πώς εξελίσσεται με περαιτέρω έλεγχο κλινικό και να πούμε ότι η σαρκοπενία του ενδεχομένως είναι σοβαρή. Έτσι, επομένως, εδώ ο ασθενής μας θα μπορούσαμε να κάνουμε το short physical, το οποίο συμπεριλαμβάνει το gait speed test, δηλαδή να περπατήσει 4 μέτρα και το chair stand test, το οποίο αν είναι κάτω από 8 μας δηλώνει ενδεχομένως και πιο σοβαρή σαρκοπενία. Και υπάρχει βέβαια και το time up and go test, το οποίο πρέπει να σηκωθεί από την καρέκλα, να περπατήσει 3 μέτρα και να ξανακαθίσει στην καρέκλα, το οποίο και αυτό μπορούμε να αξιολογήσουμε. Τώρα, η Ευρωπαϊκή Εταιρεία που έχει ασχοληθεί με τη σαρκοπενία έχει βάλει κάποια cut-off points για όλα, όπως βλέπετε, ακόμη και για τη μέτρηση της μυϊκής μάζας στην μπία, μέσω μπία ή μέσω ντέξα. Και βάσει αυτών μπορείς να πούμε ότι γενικά δεν υπάρχουν απόλυτα τεκμηριωμένα στοιχεία για τα cut-off points. Παρόλα αυτά είναι που έχουμε εμείς στο consensus που έχουμε μέσω της Ευρωπαϊκής Εταιρείας για τη σαρκοπενία και η αλήθεια είναι ότι και το κλινικό κριτήριο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό που μας ενδιαφέρει λοιπόν στους ανθρώπους μεγαλύτερη του χρόνου, χάνουμε μυϊκή μάζα. Αυτό όμως που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι να μειώσουμε αυτή τη μείωση, που ούτως ή άλλως την έχουμε, έτσι. Τι άλλο έχει ο ασθενής μας? Έχει σαρκοπενία και από ό,τι φαίνεται έχει κεντρική παχυσαρκία, την οποία την ελέγχουμε
με την περίμετρο μέσης, ανάλογα με σε ποια περιοχή βρίσκεται ο ασθενής, και όταν συνδυάζεται η κεντρική παχυσαρκία με τουλάχιστον 2 από τα ακόλουθα, τότε μιλάμε για αυτό που γνωρίζετε όλοι, το μεταβολικό σύνδρομο. Έχει λοιπόν 155 τριγλικερίδια ο ασθενής μας, είχε μία 40 HDL, έχει γνωστή υπέρταση για την οποία λαμβάνει αγωγή και έχει και ένα ζαχαράκι νηστείας 110. Επομένως, ο ασθενής μας σίγουρα έχει και αυτό που λέμε μεταβολικό σύνδρομο. Εδώ λοιπόν από αυτή τη μετανάλυση φάνηκε ότι η συχνότητα εμφάνισης στους ασθενείς με σαρκοπενία του μεταβολικού συνδρόμου ήταν 36%. Τώρα μιλάμε για 35.500 περίπου ασθενείς. Πώς συσχετίζονται αυτές οι δύο νοσηρότητες? Υπάρχουν σίγουρα παράγοντες οι οποίοι είναι αυτό που λέμε trigger factors, αυτοί δηλαδή που προκαλούν και τις δύο καταστάσεις. Είναι σίγουρα η δυστρεψία και η καθιστική ζωή, το οξυδοτικό στρες, ορμονικές αλλαγές, η γύρανση, όπως είπαμε, και ο βασικός μηχανισμός μέσω του οποίου συνδέονται αυτές οι δύο καταστάσεις είναι κυρίως αυτό που λέμε αντίσταση στην ινσουλίνη και χρόνια φλεγμονή. Και οπωσδήποτε από το κακό λιπόδι ιστό έχουμε αυτές όλες τις αδυποκίνες που ξέρουμε ότι εκρίνονται, τις κυταροκίνες, και φυσικά και από τον κακό μυϊκό ιστό έχουμε κακές μυοκίνες, να το θέσω αλλιώς όσο μπορώ λίγο πιο απλά. Κυρία Χουρδάκη, συγχωρέστε μου τη διακοπή. Θα κλείσω για λίγο την κάμερά σας. Κάντε το και εσείς αν θέλετε. Να κερδίσουμε λίγο bandwidth, γιατί γενικά 3-4 φορίτσες έχουμε κομπάσματα στη σύνδεσή σας. Οπότε ας συνεχίσουμε την παρουσίαση χωρίς να βλέπουμε σε αυτή τη φάση την κάμερά σας. Βλέπουμε την παρουσίαση όμως κανονικότατα. Εντάξει, σας ακούμε. Ναι, κυρία Χουρδάκη. Κυρία Χουρδάκη, μας ακούτε? Έκλεισε και τον ήχο. Ναι, μάλλον έκλεισε ο ήχος. Ανοίξτε τον ήχο σας. Ναι, ωραία. Ανοίξτε τον... Κυρία Χουρδάκη, μας ακούτε? Είχε προβληματάκια στο δίκτυο, όπως είδατε. Καλό θα ήταν να χαμηλώσουμε, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μας ακούει. Έχει κάποιος το κινητό της να την πάρετε ένα τηλέφωνο? Ναι, θα την πάρω. Έχει χαμηλώσει ίσως και τον ήχο. Μισό λεπτάκι, θα την πάρω εγώ. Μ' ακούτε τώρα? Ναι, σας ακούτε. Τώρα σας ακούμε. Ναι, απλά, κάτι έκανα. Δεν πειράζει. Σας ακούμε απλά. Θέλετε να συνδεθώ μέσω του κινητού? Όχι, απλά μην ανοίξετε την κάμερα. Ας κρατήσουμε την κάμερά σας για λίγο μέχρι το τέλος της παρουσίασης κλειστή. Okay. Αυτή την ίδια όμως διαφάνεια, αν θέλετε να ξαναπούμε 2 λόγια. Ναι, δεν την έχω πει καθόλου αυτή. Ωραία, τέλεια. Ωραία. Σας ακούμε. Οπότε εδώ στην ουσία τι έχουμε? Έχουμε αυτές τις μυοκίνες οι οποίες όταν ασκούμαστε κυρίως εκρίνονται. Λειτουργεί δηλαδή ο μυς σαν ένας ενδοκρινής αδένας κι αυτός, όπως έχουμε μάθει για το λιπόδι ιστό, που προάγουν τη λιπόλυση και προάγουν τη σύσταση του μυος. Ενώ αντίθετα υπάρχει αυτή εδώ η μυοστατίνη, η οποία κυρίως εκρίνεται όταν ο μυς δεν συμμετέχει στην κίνηση τόσο πολύ, η οποία μπορεί και αυτή να ανασταλεί με την άσκηση μέσω της δράσης του ύπατος, εκρίνοντας αυτή τη φολιστατίνη η οποία την αναστέλει, και γενικώς αυτή τη μυοστατίνη δεν τη θέλουμε, αναστέλλεται με την άσκηση και από το μη, γιατί μας κάνει στην ουσία, μας υποστρέφει το μη, ατροφεί ο μυς. Άρα λοιπόν είναι μια μυοκίνη την οποία δεν την
θέλουμε καθόλου. Και βλέπετε εδώ αυτό που είπαμε, δηλαδή ο βασικός τρόπος με το οποίο λειτουργεί κατά κάποιο τρόπο αυτό το μεταβολικό σύνδρομο στην ατροφία του μυός είναι μέσω της αντίστασης της ινσουλίνης και μέσω της χρόνιας φλεγμονής, όπου αναστέλλονται μονοπάτια που αναστέλνουν στην ουσία την πρωτεϊνική σύνθεση και την τροφή του μυός. Και από ό,τι φαίνεται είναι ότι στη σαρκοπενία έχουμε κυρίως βλάβη αυτών της ταχείας συστολής μυϊκών ινών των μυών, και στον διαβήτη, όπως βλέπετε, και στο μεταβολικό σύνδρομο έχουμε κυρίως, και όπως και στην μη χρησιμοποίηση του μυός, στην καθιστική ζωή δηλαδή, έχουμε κυρίως καταστροφή των βραδίας συστολής μυϊκών ινών. Άρα, όταν και τα δύο μαζί συμμετέχουν, έχουμε χειρότερη στην ουσία πρόγνωση για το μη. Και φαίνεται τελικά, εδώ βλέπετε από μία μελέτη κορτής, η οποία μελέτησε την θνητότητα από όλες τις αιτίες, αλλά και τη θνητότητα από τα καρδιακιακά. Και δείτε ότι εκεί όπου συνυπάρχει η μπλε γραμμή είναι εκεί όπου η πρόγνωση ήταν πολύ χειρότερη. Άρα και οι δύο μαζί αυτές καταστάσεις επιδεινώνουν τον ασθενή μας και την πρόγνωσή του. Είναι δηλαδή, τον κάνουν στην ουσία, τον καθιστούν υψηλού κινδύνου και για καρδιακιακά. Βέβαια, βγάζοντας εδώ το σκορ 2-OP, το οποίο είναι για τους ανθρώπους άνω των 70 ετών, βλέπουμε ότι όντως ο ασθενής μας ούτως ή άλλως είναι σε αυτό που συγκαταλέγεται υψηλού κινδύνου, διότι σκεφτείτε ότι αυτό το βγάλαμε υποθεραπεία, άρα είναι παραπάνω στην ουσία ο κίνδυνος του ασθενούς. Και ο ασθενής μας, βέβαια, βάσει των καινούριων κατευθυντήριων οδηγιών της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Παχυσαρκίας, έχει παχυσαρκία, έχει κοιλιακή παχυσαρκία. Βλέπετε ότι τα όρια έχουν αλλάξει για να κάνεις τη διάγνωση της παχυσαρκίας. Ένα BMI ίσο με πάνω από 25 και ένα waist to height ratio ίσον ή πάνω από 0,5-0,6 έχει ο ασθενής μας, μαζί με κάποιο νόσημα το οποίο συσχετίζεται, μας κάνει την παχυσαρκία, μας βγάζει τη διάγνωση της παχυσαρκίας, και σίγουρα ο ασθενής μας πλέον βρίσκεται σε αυτό που λέμε κλινική παχυσαρκία. Βλέπετε ότι αλλάζουν γενικώς τα όρια, το πώς θα ορίζουμε την παχυσαρκία. Αν έχεις 2 ανθρωπομετρικά, δεν χρειάζεται πια το BMI για να πεις ότι έχεις αυξημένη λιπόδη μάζα στον οργανισμό και να βγάλεις τη διάγνωση της παχυσαρκίας. Επομένως, είμαστε σίγουροι ότι ο ασθενής μας έχει και παχυσαρκία. Απλά αυτά που θα πρέπει να κρατήσουμε λίγο στους ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας είναι ότι καλό θα είναι για τον προσδιορισμό του BMI να χρησιμοποιούμε το μέγιστο ύψος που είχε ο ασθενής κατά την ενήλικη ζωή έναντι του τρέχοντος, γιατί αλλιώς υπερεκτιμάμε την νόσο. Η βέλτιστη επιβίωση στους ανθρώπους αυτούς φαίνεται ότι βρίσκονται σε άλλο BMI. Είναι αυτό που λέμε το παράδοξο παχυσαρκίας, στους φύς σαρκοπενικής παχυσαρκίας. Κρατήστε ότι εδώ ο ασθενής μας είχε 29,5 νομίζω BMI, για να δούμε πώς θα τον χειριστούμε κιόλας στην πορεία. Και φυσικά η σαρκοπενία με την παχυσαρκία, όταν συνυπάρχουν, έχουμε αυτό που λέμε σαρκοπενική παχυσαρκία. Έχουμε κριτήρια για να διαγνώσουμε τη σαρκοπενική παχυσαρκία πλέον. Είναι ενδεχομένως ένα λίγο διαφορετικό κεφάλαιο από αυτό που έχουμε απόψε, αλλά είναι μέσα στα πλαίσια σαρκοπενίας και συνύπαρξης μεταβολικού συνδρόμου ούτως ή άλλως. Εδώ λοιπόν είτε έχεις BMI αυξημένο, είτε έχεις περίμετρο μέσης αυξημένη, και έτσι γίνεται το screening. Και μετά πρέπει να προχωρήσεις στη διάγνωση, όπου εδώ θα πρέπει να έχεις σίγουρα τις επηρεασμένες στην ουσία, τις επηρεασμένους παραμέτρους όσον αφορά την μυϊκή δραστηριότητα, και φυσικά να βρεις ότι έχεις διαταραχή στη σύσταση, κυρίως μεσομπία ή μεσοντέξα, και μετά να σταδιοποιήσεις κιόλας τη σαρκοπενία, είτε σε στάδιο 1 εφόσον δεν έχεις τη σαρκοπενική παχυσαρκία, είτε σε στάδιο 1 εφόσον δεν έχεις επιπλοκές, είτε σε στάδιο 2 όταν υπάρχει τουλάχιστον μία επιπλοκή.
Ταυτόχρονα, σε αυτόν τον άνθρωπο πρέπει να σκεφτούμε και το σύνδρομο ευπάθειας. Το σύνδρομο ευπάθειας έχει πολλαπλές αιτίες, προδιαθεσικούς παράγοντες και χαρακτηρίζεται από μειωμένη μυϊκή ισχύ, από μειωμένη αντοχή, από μειωμένη λειτουργικότητα, τάχη, και αυτό ταυτόχρονα αυξάνει την ευαλωτότητα και μπορεί να οδηγήσει ακόμη και σε θάνατο τον ασθενή μας. Οπότε, αυτό που θα πρέπει να σκεφτούμε είναι ότι έχουμε έναν ασθενή, ο οποίος είναι 70 ετών, παίρνει κάποιες αγωγές για τις παθήσεις που έχει, είναι σχετικά καλά ρυθμισμένος όσον αφορά τις άλλες παθήσεις. Τώρα όμως έχει κάτι καινούριο, έχει προσθεθεί αυτό που λέμε σαρκοπενία. Είναι μεγαλύτερης ηλικίας, άρα σίγουρα δεν θέλουμε να φορτώσουμε τον ασθενή με παραπάνω φάρμακα. Ξέρουμε ότι τους ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας δεν θέλουμε την πολυφαρμακεία. Δεν θέλουμε πάνω από 5 φάρμακα. Όσο μπορούμε δηλαδή να περιορίσουμε. Δεν έχουμε κιόλας ιδιαίτερα φάρμακα που μπορούν, με δεδομένα, που μπορούν να μας βοηθήσουν στη σαρκοπενία. Άρα τι μπορούμε να προσφέρουμε εμείς τελικά σε αυτόν τον ασθενή παρεμβατικά? Έχει σαρκοπενική παχυσαρκία, έχει το μεταβολικό του σύνδρομο με τους παράγοντες όμως και τις συνιστώσεις του μεταβολικού συνδρόμου καλά σχετικά ρυθμισμένες. Οπότε πάμε λίγο παρακάτω, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι κυρίως η γενοδυτική παρέμβαση. Αυτό είναι που βασικά θέλουμε να κάνουμε. Δεν μπορούμε σε αυτόν τον ασθενή, νομίζω ότι είναι σχεδόν απογορευτικό στην κατάσταση που βρίσκει. Είδαμε, οι στόχοι είναι τελείως διαφορετικοί. Δεν μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι πρέπει να χάσεις βάρος. Δεν είναι σε αυτή την κατάσταση με τη σαρκοπενία του και με την ευπάθεια που έχει να τον βάλουμε σε μια υποθερμιδική δίαιτα. Ούτως ή άλλως στους μεγάλους ανθρώπους, οι υποθερμιδικές δίαιτες που βάζουμε δεν πρέπει να είναι πάνω από 500 θερμίδες κάτω από τις ημερήσιες θερμίδες που χρειάζεται ο ασθενής. Θα πρέπει να είμαστε δηλαδή πάρα πολύ προσεκτικοί. Όταν συνυπάρχει σαρκοπενία, όπως θα δούμε, θέλουμε τουλάχιστον να φτάσουμε μέχρι και 1,5 γραμμάριο ανά κιλό σωματικού βάρους πρωτεΐνη. Και πάμε λίγο να δούμε την άσκηση. Πώς μπορεί να βελτιώσει η άσκηση τον ασθενή μας πάρα πολύ, βοηθώντας το στο να εκρίνει αυτές τις μυοκίνες, οι οποίες στην ουσία προάγουν την λειτουργία, την υγεία. Είναι σημαντικό. Και βάσει επίσημων οδηγιών που έχουμε για τους μεγαλύτερους ανθρώπους, αυτό που χρειαζόμαστε είναι σίγουρα συνδυασμός ασκήσεων αντιστάσεως και αεροβικής. Και βάσει επίσημων οδηγιών επίσης που έχουμε για την παχυσαρκία από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Κλινικής Διατροφής, βλέπετε ότι μας λέει ότι στους αυτούς που θεωρούμε υπέρθαρους, μεγαλύτερους ανθρώπους, ενδεχομένως δεν θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε δίαιτες οι οποίες θα μειώσουν θερμιδικά, που θα είναι μειωμένες θερμιδικά για τον ασθενή μας, για την αντιμετώπιση. Και εδώ είναι από το Protein Study Group, αυτά που είπαμε όσον αφορά κυρίως την πρωτεΐνη, όπου θες τουλάχιστον 1 με 1,2 γραμμάριο ανά κιλό σωματικού βάρους πρωτεΐνη, και εφόσον πρόκειται για οξεία ή χρόνια νόσο, εδώ έχουμε σαρκοπενία, μπορεί να φτάσεις μέχρι 1,5 γραμμάριο ανά κιλό, και βλέπετε ότι στο διαβήτη υπάρχουν ξεχωριστές οδηγίες όταν δεν υπάρχει νεφροπάθεια, ότι μπορείς να δίνεις μέχρι και 30% των συνολικών θερμίδων της ημέρας να είναι σε πρωτεΐνη. Και μόνο σε GFR κάτω από 30 θα περιορίσεις την πρωτεΐνη σου. Και φυσικά καλό είναι αυτό, σαν έξτρα δηλαδή συστάσεις, να έχεις 25 με 30 γραμμάρια πρωτεΐνης σε κάθε γεύμα, και ενδεχομένως από τα αμινοξέα, η λευκίνη ενδεχομένως μπορεί να προσθεθεί σαν supplement στους ασθενείς αυτούς.
Έτσι λοιπόν και από αυτή τη μεγάλη μετανάλυση, αυτό που φαίνεται διασμό με μεταβολικό σύνδρομο είναι περίπου το ίδιο. Αυτό που χρειάζεται λοιπόν είναι κυρίως αστήγηση αντιστάσεων. Είδαμε όμως ότι χρειάζεται και αεροβική και αυξημένη πρωτεϊνική πρόσληψη για τον ασθενή μας. Υπάρχουν και επίσημες οδηγίες όσον αφορά τη χορήγηση βιταμίνης D στους ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας, όπου θέλουμε ενδεχομένως να έχουμε 1.000 μονάδες την ημέρα βιταμίνης D και ενδεχομένως να έχουμε η τιμή της βιταμίνης D να είναι πάνω από 30, της ολικής 25 ίδρωξη βιταμίνης D. Άρα οι συστάσεις μας προς αυτόν τον ασθενή είναι κυρίως η γενοδυτική παρέμβαση, χορήγηση βιταμίνης D, διατηρούμε την υπάρχουσα φαρμακευτική αγωγή, είναι καλά ρυθμισμένος και ενδεχομένως να τον επανεκτιμήσουμε σε 1 μήνα και ίσως από τη στιγμή που έχουμε αυτή τη στιγμή, έχουμε γιατρία στα οποία γίνεται γυριατρική αξιολόγηση, γιατί όχι να τον κατευθύνουμε και προς ένα τέτοιο γιατρείο. Και εδώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για την προσοχή σας. Μ' ακούγουμε? Μ' ακούτε? Σας ακούμε, τώρα Ναι. σας ακούμε καλά. Μ' ακούσατε? Να ευχαριστήσουμε πολύ, να ευχαριστήσουμε την κυρία Χουρδάκη για την εξαιρετική παρουσίαση. Πάρα πολύ ενδιαφέρον το θέμα και πάρα πολύ ωραία η ανάπτυξη όπως την παρουσιάσατε. Πριν προχωρήσουμε σε ερωτήσεις, νομίζω να κάνει το σχολιασμό η κυρία Μάνη. Καλησπέρα λοιπόν για από μένα. Να ευχαριστήσω την κυρία Νούτσου για την τιμητική αυτή πρόσκληση. Είναι πολλά αυτά που θα μπορούσε κανείς να σταθεί πάνω σε αυτή την ομιλία, την πραγματικά πολύ ωραία. Εγώ θα ήθελα να επισημάνω 2-3 πράγματα. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό ότι το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία 2-3 χρόνια, και αυτό αντικατοπτρίζεται και στην βιβλιογραφία, αρχίζουμε και έχουμε μια παραπάνω ευαισθητοποίηση για τη σαρκοπενία, αλλά και τις διαταραχές θρέψης, τέλος πάντων, και στους χρονίους πάσχοντες και στους νοσηλευόμενους. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι την έχουμε κυρίως ερευνητικά αυτή την ευαισθητοποίηση. Στην πράξη ξέρουμε πολύ καλά ότι ακόμα και στις παθολογικές κλινικές με τους χρονίους πάσχοντες, αλλά και στα εξωτερικά ιατρεία, που θεωρητικά είμαστε πιο ήρεμοι, δυστυχώς πολλές φορές αποφεύγουμε ή παραλείπουμε μάλλον καλύτερα να ασχοληθούμε με αυτά τα θέματα. Τώρα όσον αφορά τη σαρκοπενία, είναι ένα μεγάλο θέμα. Πολύ ωραία η θεωρία. Εννοείται ότι μπορεί κανείς εύκολα με ένα αδρό screening test να πιάσει αυτό που λένε εκεί περισσότερες κατευθυντήριες, να πιάσει στις σοβαρές περιπτώσεις, εκεί που έχει διαταραχθεί ήδη η λειτουργικότητα του ανθρώπου και εκεί που έχει αναπτυχθεί και το frailty, η ευπάθεια. Το πρόβλημα είναι όμως πώς θα πιάσεις τα προημότερα στάδια. Εκεί λοιπόν πρέπει να αξιολογήσεις ποιότητα και ποσότητα του μυός. Δυστυχώς και τα διαγνωστικά εργαλεία είναι λίγο προβληματικά και πολύ προβληματικό ιδιαίτερα είναι και το να βρεις τα κατόφλια εκείνα για τον πληθυσμό που εξετάζεις που θα σου βάλουν αυτή τη διάγνωση. Χαρακτηριστικά να αναφέρω ένα παράδειγμα. Εμείς στο Ιπποκράτιο δοκιμάσαμε και πραγματικά το κοιτάξαμε καλά αυτό το ζήτημα, να δούμε τη σαρκοπενία στους κυρωτικούς ασθενείς. Διαβάζοντας τη βιβλιογραφία λοιπόν, για να καταφέρεις να τεκμηριώσεις με απεικονιστικές μεθόδους ή με ερωτηματολόγια ή με τις μεθόδους εκτίμησης της βάδισης και τα σχετικά της σαρκοπενία, είναι φοβερά δύσκολο. Απαιτεί συνεκτίμηση με τον πληθυσμό που εξετάζεις, απαιτεί συνεκτίμηση με το BMI. Δυστυχώς υπάρχει ένα θέμα διαγνωστικό. Φαίνεται ότι υπερέχουν επί του παρόντος τουλάχιστον, όντως το grip strength είναι μια καλή εξέταση πρώτης γραμμής. Από τα απεικονιστικά, όντως είναι τέλος πάντων ένας προσιτός τρόπος το να κάνεις μια αξονική τομογραφία, η οποία όμως δυστυχώς απαιτεί κάποιον ευαισθητοποιημένο και εκπαιδευμένο σε αυτό που ψάχνεις για να μπορέσει να στιγνωματεύσει και να μπορέσει να σου βάλει αυτή τη διάγνωση. Πράγμα που είναι ιδιαίτερα προβληματικό. Παρ' όλα αυτά, αφήνοντας κατά μέρος το κομμάτι το διαγνωστικό, όντως είναι ένας καλός τρόπος να αξιολογήσεις λιγάκι τα απλά grip strength και κυρίως επίσης βοηθητικό το να κοιτάξεις λιγάκι όντως σε πόσο χρόνο καταφέρνει κανείς να σηκωθεί από την καρέκλα
χωρίς να χρησιμοποιήσει επικουρικούς μύες. Αυτά είναι δύο εύκολα σχετικά εργαλεία. Σημαντικό, η διαταραχή της ποιότητας του μυός, που φαίνεται ότι η μυοστεάτωση, η διοίτηση δηλαδή του μυϊκού ιστού από λίπος, φαίνεται ότι μπορεί ακόμα και να προηγείται της σαρκοπενίας. Δεν ξέρουμε ακριβώς σε ποιο χρονικό σημείο, αλλά φαίνεται ότι μπορεί να είναι ένας πρώιμος δείκτης. Και εκεί έχεις κάποια θέματα στο πώς θα το αξιολογήσεις. Οι απεικονιστικές μέθοδοι και εκεί φαίνεται ότι κερδίζουν μεγάλο έδαφος. Και σε όλα αυτά να πούμε ότι δεν υπάρχουν απλοί βιοδείκτες, ορολογικοί δείκτες, εξετάσεις αίματος. Είναι ένας δείκτης που έχει μελετηθεί η μυοστατίνη που είπατε ή η ριζίνη. Δυστυχώς όμως κανένας μεμονωμένα δεν φαίνεται ότι μπορεί να χρησιμεύσει στην καθημερινή πράξη για να βγάλεις πιο εύκολα άκρη. Παρ' όλα αυτά, είναι σημαντικό να είμαστε σε εγρήγορση. Μπορεί να μην έχουμε τελειοποιήσει το πώς ακριβώς θα διαγνώσουμε αυτή την κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας και κυρίως δεν πρέπει να πέφτουμε, από ό,τι φαίνεται, στην παγίδα σε ανθρώπους ειδικά παχύσαρκους, να θεωρούμε ότι η σαρκοπενία είναι κάτι που δεν υπάρχει. Είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Διαταραχή ποιότητας και ποσότητας μειών. Μπορεί να συνυπάρχει όντως με την παχυσαρκία. Εμείς το βλέπουμε πολύ καλά στη μάσλ, τη σχετιζόμενη με μεταβολική δυσλειτουργία, τέλος πάντων, στεατωτική νόση του ύπατος, αλλά υπάρχει και σε άλλες καταστάσεις. Και πλέον η σαρκοπενία είναι ένα σύνδρομο που φαίνεται ότι σχετίζεται σαφώς με την έκβαση, σχετίζεται σαφώς με μειωμένη ποιότητα ζωής και αφορά όποιους βλέπουν χρονίως πάσχοντες. Είτε αυτοί είναι απλά ηλικιωμένοι, είτε έχουν μαζί διαβήτη, κύρωση, καρδιακή ανεπάρκεια, τους καρκινοπαθείς και τα σχετικά. Και μάλιστα εμφανίζεται και σε πρώιμα στάδια της νόσου και πολλές φορές διαλάθει της προσοχής μας. Και για την αντιμετώπιση πραγματικά τα είπατε πάρα πολύ ωραία. Δεν υπάρχει κάτι ιδιαίτερο, τουλάχιστον επί του παρόντος, να κάνει κανείς. Στοχεύεις στο να προωθήσεις την άσκηση. Ενδεχομένως μελλοντικά να έχουμε κάποια παραπάνω πράγματα. Είδαμε και στο New England τώρα, για παράδειγμα, για την καρκινική καχεξία. Στοχεύεις στο φλεγμονώδες μονοπάτι, με στόχο να βοηθήσεις κάποιον να διατηρήσει, ας πούμε, τουλάχιστον το σωματικό βάρος του και την ποιότητα ζωής. Αλλά έχουμε ακόμα μέλλον. Σημαντικό είναι να είμαστε σε εγρήγορση, αν μη τι άλλο. Ευχαριστούμε πολύ, Ηλιάνα. Αυτό που ήταν εντυπωσιακό από το περιστατικό της κυρίας Χουρδάκη για μένα ήταν ότι ο ασθενής δεν ήταν κάποιος υπερήλικας ή κάποιος ιδιαίτερα ταλαιπωρημένος ασθενής, όπως αυτούς που βλέπουμε στο Ιπποκράτιο, τους κυρωτικούς κτλ. Ήταν ένας καθημερινός άνθρωπος της διπλανής πόρας, θα έλεγα, 70 ετών, μόλις κοντεύουμε, κύριε Παναγιώτου. Δεν θέλω να το σχολιάσω. Ο οποίος είχε κάποιες πολύ καλά ρυθμισμένες παραμέτρους του μεταβολικού συνδρόμου. Παρ' όλα αυτά, μόλις νόσησε από το COVID, έβγαλε στην επιφάνεια, είδατε, όλο αυτό το πρόβλημα. Και το βλέπουμε, θα έλεγα, και καθημερινά και στα νοσοκομεία μας. Μία ορολίμωξη, μία πνευμονία, μία οτιδήποτε νοσηλεία να έχει ο ασθενής μας και βλέπουμε ότι μετά χρειάζεται χρόνο για να αναρρώσει, να συνέλθει, να επανέλθει στην καθημερινότητά του. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να το έχουμε υπόψη και να το αντιμετωπίζουμε, να ευαισθητοποιούμε τους ασθενείς στην παράμετρο αυτή που έχει να κάνει με καλύτερη διατροφή, περισσότερη πρωτεϊνική πρόσληψη και περισσότερη άσκηση κατά το δυνατόν. Και θα τελειώσω εγώ εδώ την παρέμβαση με μια μικρή ερώτηση. Την αλβουμίνη που μετράμε, αλβουμίνη του αίματος, παίζει κάποιο ρόλο? Γιατί βλέπουμε αρκετά συχνά υποαλβομινεμία στους ασθενείς νοσηλευόμενους. Έχει κάποιο ρόλο αυτό, έχει κάποια διαγνωστική σημασία άραγε? Έχει, σαφέστατα έχει, γιατί εκεί μιλάμε πλέον και για δυστρεψία, δηλαδή αρχίζει και αλλάζει το τοπίο τελείως, έτσι. Εδώ βέβαια ο ασθενής και ενδεχομένως και επηρεασμένη υπατική λειτουργία. Εδώ ο ασθενής δεν είχε τόσο πρόβλημα στο να φάει, έτσι, δεν είχε δηλαδή τέτοιο ιδιαίτερο πρόβλημα στο να φάει, οπότε δεν ήταν και χαμηλή η αλβουμίνη του. Αυτό που θέλω όμως να τονίσω είναι ότι σίγουρα και μέσα στα νοσοκομεία θα πρέπει κάπως να πιέσουμε και εμείς οι κλινικοί γιατροί και να επιμείνουμε παραπάνω στη σύντηση και στην κινητοποίηση του ασθενούς. Δηλαδή όταν παίρνεις έναν άνθρωπο 70 ετών, τον χώνεις σε ένα κρεβάτι,
δεν περπατάει, δεν κινείται, τον αφήνει στο κρεβάτι, δεν το σιτίζει σωστά. Μπορεί να πούμε, ξέρω εγώ, πρέπει να κάνει έναν υπέρηχο κοιλίας και να τον αφήσει μια μέρα ολόκληρη νηστικό. Δηλαδή, αυτά θα πρέπει κάπως να μπούμε ενδεχομένως στη λογική ότι αυτό πρέπει να αλλάξει μέσα στο νοσοκομείο. Και αυτό δεν γίνεται μόνο στα δημόσια νοσοκομεία, πρέπει να σας πω. Αυτό γίνεται και στα ιδιωτικά νοσοκομεία. Δηλαδή, αν δεν κάτσεις από πάνω να ταΐσεις, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Όντως. Αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις από το ακροατήριο, να κάνω μια γρήγορη ερώτηση για να μην τρώω χρόνο. Έχει συνδεθεί η σαρκοπενία με πολλαπλές δίαιτες που γίνονται, χάνει βάρος, ξαναπαίρνει, ξαναγίνεται? Ναι, βέβαια. Και με τα καινούργια φάρμακα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, γιατί μπορεί να κάνουν πολύ μεγάλη απώλεια και να κάνει σαρκοπενία. Ούτως ή άλλως θα χάσεις βάρος, δηλαδή θα χάσεις μυϊκή μάζα χάνοντας βάρος, το ξέρουμε αυτό. Έτσι. Το θέμα είναι πόσοι θα χάσεις, δηλαδή γι' αυτό και θέλει και αυστηρή παρακολούθηση. Και πρέπει να το λέμε στους ασθενείς αυτό, να το τονίζουμε, ότι όταν μπαίνει σε μια διαδικασία απώλειας βάρους, ειδικά και με τις φαρμακευτικές αγωγές, πρέπει να βρίσκεται σε στενή παρακολούθηση, με παρακολούθηση της σύστασης του σώματος. Ήθελα να μείνουμε σε αυτά τα καινούργια φάρμακα που πραγματικά δημιουργούν προβλήματα όταν γίνεται έντονη χρήση, σε βάση δηλαδή απώλειας βάρους, και ας το έχουμε στο μυαλό μας όταν θέλουμε να μειώσουμε το βάρος με αυτόν τον τρόπο. Αν δεν υπάρχει ερώτηση από το ακροατήριο, που δεν υπάρχει νομίζω, Μαρίνα, είδες τίποτα? Ναι, δεν βλέπω κάτι κι εγώ, Όχι, κάποια όχι, ερώτηση. δεν Και έχουμε πριν καμία ευχαριστήσω γραπτή. και την κυρία Μάνη, η οποία είχε μια ροή λόγου καταπληκτική. Δεν βλέπατε διαφάνειες. Όχι. Καταπληκτική ήταν η ομιλία σας. Να περάσω στον κύριο Φραγκούλη. Έτερον του Ιπποκρατίου ομιλητή, καρδιολόγο όμως και επιμελητή στην Πανεπιστημιακή Καρδιολογική Κλινική. Θα μας αναπτύξει το κομμάτι της καρδιακής ανεπάρκειας στο σημερινό μας θέμα του μεταβολικού συνδρόμου. Κύριε Φραγκούλη, θα σας ακούσουμε με ενδιαφέρον. Καλησπέρα κύριε Παναγιώτη. Να συμπληρώσω μόνο ότι ήμουνα και ειδικευόμενός σας στο Σωτηρία, στο Θάλαμο 301. Όχι, Αν δεν το λυπάμαι που θυμάστε. δεν Ωραία το είπα σύμπτωση. εγώ. Ακριβώς. Καταρχάς να ευχαριστήσω εγώ με τη σειρά μου την κυρία Νούτσου για την τιμητική πρόσκληση και το ΕΚΟΜΕΝ, βέβαια να μιλήσω ανάμεσα σε ένα πάνελ ανάμεσα σε δασκάλους και συνεργάτες. Το εγώ θα αναφερθώ σε ένα περιστατικό, στον αντίποδα μάλλον του προηγούμενου περιστατικού της κυρίας Χουρδάκη, για μια ασθενή με μεταβολικό σύνδρομο και καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο κλάσμα εξωθήσεως, όπως καταλαβαίνετε όλοι, μάλλον για παχυσαρκία. Και περνώντας πολύ γρήγορα στο περιστατικό για να μην καθυστερήσω, μιλάμε για μια γυναίκα που είχε έρθει ουσιαστικά τον Οκτώβριο στο Ιατρείο Καρδιάς και Διαβήτη, 74 ετών, 1,65 με 91 κιλά, ύψος και βάρος. Υποτίθεται πως ήταν νεοδιάγνωση αρτεριακής υπέρτασης, μη καπνίστρια, νεοδιάγνωση σαχαρότου διαβήτη τύπου 2 που έγινε στην πρώτη επίσκεψη. Η ίδια ανέφερε πως είχε προδιαβήτη τα τελευταία 5 χρόνια, με μια πλημελή βέβαια λόγω του COVID παρακολούθηση όπως ανέφερε. Δεν λάβανε κάποια φαρμακευτική αγωγή. Και βέβαια δεν ανέφερε καμιά συμπτωματολογία. Βέβαια η ίδια δεν μπορώ να πω ότι ασκούταν κιόλας. Ερχόμαστε λοιπόν στο να μετρήσουμε την πίεση. Από ό,τι φαίνεται, πράγματι η πίεση ιατρίου σύμφωνα και με τις κατευθυντήριες οδηγίες ήταν στο 154-95 mm στήλη σιδεαρκύρου. Από την κλινική εξέταση, εκτός ότι είναι παχύσαρκη με μια περίμετρο μέση ουσιαστικά στο 108 εκατοστά και ένα BMI στο 33,43, μπαίνει ουσιαστικά εκ του ορισμού η παχυσαρκία, όρος παχυσαρκία. Δεν έχουμε κάτι άλλο όμως από την υπόλοιπη κλινική εξέταση. Βλέπουμε έναν εργαστηριακό έλεγχο που μας είχε ήδη προσκομίσει με συμπληρωματικές εξετάσεις που είχαμε γράψει εμείς ήδη από την πρώτη επίσκεψη της ασθενούς. Καλό αιματοκρίτη, καλά αιμοπετάλια, μια γλυκοζηλιωμένη στο 12,1, μια γλυκόσνηστία στο 376, μια ουρία στο 42 και μια κρετινή στο 1,1, ένα GFR στο 52,7 και θα πω γιατί ουσιαστικά έχω βάλει με bold και πορτό κόκκινα γράμματα αυτές τις τιμές, ένα ορικό οξύ στο 5,6, μια γενική ουρών με γλυκόζη και αλβουμίνη και ένα ECR στο 74 μιλιγκράμμα ανά γραμμάρια και ένα NT-proBNP στο 375 πικογραμμάρια ανά ml. Θα σταθούμε στη συνέχεια γιατί τόνισα και το συγκεκριμένο. Ερχόμαστε λοιπόν σε μια ασθενή, από το καρδιογράφημά της δεν βλέπουμε κάτι ιδιαίτερο, περίπου στους 86 παλμούς, φλεβοκομβικός ρυθμός, η πίεση αυτή που αναφέραμε προηγουμένως.
Και βέβαια το πιο εύκολο για εμάς τους καρδιολόγους είναι να κάνουμε έναν υπέρηχο καρδιάς για να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται η καρδιά της. Μια και είναι η πρώτη εξέταση με πρωτοδιάγνωση σαχαρόδους διαβήτη και πρωτοδιάγνωση της αρτηριακής υπέρτασης. Βλέπουμε ουσιαστικά ότι έχουμε ένα κλάσμα εξωθήσεως 52%, ένα LVMI στο 106, ενώ η υπερτροφία και μάλιστα συγκεντρική υπερτροφία των τυχωμάτων της αριστερής κοιλίας, όπως βλέπουμε, αρκετά παχιά. Διαστολική της λειτουργία πρώτου βαθμού και βέβαια από το ε τόνους βλέπουμε αυξημένες πιέσεις πλήρωσης της αριστερής κοιλίας. Ήδη αρχίζουμε και μπαίνουμε στο νόημα ότι η ασθενής αυτή μάλλον έχει διαστολική της λειτουργία και καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο κλάσμα εξωθήσεως. Το λάβει κατά ανα BMI βέβαια αυξημένο, 36 ml ανά τετραγωνικό μέτρο, και ένα GLS, να υπενθυμίσω ότι οι τιμές για το GLS είναι πάνω από το μείον 19%, είναι στο μείον 15%, ελαφρώς επηρεασμένο, ένας πρώιμος δείκτης που χρησιμοποιούμε ακόμα και στους ασθενείς που λαμβάνουν χημειοθεραπείες για να μπορέσουμε να λάβουμε οποιαδήποτε πολύ μικρή πρώιμη βλάβη του μυοκαρδίου. Μια ανεπάρκεια βέβαια της τριλόχινας βαλβίδας στο 3,1 και μια PASP ελαφρώς αυξημένη στο 40 mm στήλης υδραργύρου. Μάλλον σιγά σιγά τίνουμε στην καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο κλάσμα εξωθήσεως. Από τις ήδη κατευθυντήριες οδηγίες βλέπουμε πως μιλάμε για μια ασθενή με αρτηριακή υπέρταση, είτε μιλάμε για τις κατευθυντήριες οδηγίες του ESC του 2024, είτε για τις ευρωπαϊκές κατευθυντήριες οδηγίες της εταιρείας υπέρτασης του 2023. Δανειζόμενος πάντα τις κατευθυντήριες οδηγίες του ESC του 2023, βλέπουμε ότι πράγματι όσον αφορά τον υπέρηχο καρδιάς, βλέπουμε πως έχουμε μια υπερτροφία της αριστερής κοιλίας, συγκεντρική υπερτροφία συγκεκριμένα, αυξημένες πιέσεις πλήρωσης αριστερής κοιλίας, βέβαια ένα λάβει αυξημένο, όπως αναφέρουμε, πάνω από τα 34 ml ανά τετραγωνικό μέτρο και ένα ελαφρώς επηρεασμένο GLS. Μιλάμε σίγουρα ότι έχουμε μια καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο κλάσμα εξωθήσεως από τον υπέρηχο και μόνο. Ερχόμαστε όμως και στα νεφρά. Βλέπουμε ότι η ασθενής είχε ένα EGFR κάτω από 60 ml ανά λεπτό, ένα ACR ούρων πάνω από 30 mg ανά γραμμάριο, οπότε μιλάμε και μια αρχόμενη νεφρική βλάβη. Πριν από αυτά, να πούμε ότι κατά κύριο λόγο εμείς οι καρδιολόγοι, μια εξέταση την οποία χρησιμοποιούμε για να δούμε αν και κατά πόσο η ασθενής είναι συμπτωματική ή όχι, είναι μια εξέταση που στην Ελλάδα θεωρώ ότι αν όχι στη βρεφική, είναι μάλλον στην παιδική της ηλικία, καθώς τη χρησιμοποιούμε. Είχε χρησιμοποιηθεί αρχικά ουσιαστικά για τους ως προμεταμοσχευτικός έλεγχος ή στους ασθενείς με καρδιακή ανεπάρκεια. Εμείς προσπαθούμε να δούμε αν και κατά πόσο οι ασθενείς αυτοί έχουν πράγματι συμπτώματα και δει βέβαια στους ασθενείς με καρδιακή ανεπάρκεια για να βάλουμε και με τη βούλα την διάγνωση. Βλέπουμε λοιπόν πως αυτή η γυναίκα σε ένα κατά κύριο λόγο το πιο γνωστό από όλους Bruce πρωτόκολλο έκανε περίπου 5 λεπτά εργοσπυρομετρία με υπέρμετρη νότροπη και χρονότροπη απάτηση. Έφτασε πολύ γρήγορα σε αυξημένες πάνω 190 πάνω από 80 mm στήλης υδραργύρου την αρτηριακή πίεση και πολύ γρήγορα βέβαια έφτασε την καρδιακή συχνότητα πάνω από το 90%, 142 παλμούς ανά λεπτό. Ενώ ο κύριος λόγος για τον οποίο ουσιαστικά διακόπηκε η εξέταση αυτή ήταν η δύσπνοια. Δεν θα σταθώ στους πολλούς παραμέτρους γιατί μάλλον θα χαθούμε εδώ. Απλά να αναφέρω ότι κύριες ενδείξεις που μπορούν να μας οδηγήσουν στο ότι μιλάμε για μια ασθενή με καρδιακή ανεπάρκεια είναι πρώτον το ότι διέκοψε κατά κύριο λόγο και 9 στα 10 στο Borg Scale για τη δύσπνοια. Πετύχαμε το αναερόβιο κατόφλι πάνω από 1,1, δηλαδή το διοξείδιο που έβγαζε η ασθενής προς το οξυγόνο ήταν πολύ μεγαλύτερο. Η μέγιστη κατανάλωση οξυγόνου που μιλάει για την λειτουργική ικανότητα της ασθενούς και βέβαια για την ευπάθεια ή όχι της ασθενούς ήταν κάτω από το 85%, ενώ ένας άλλος δείκτης που μιλάει για τις αυξημένες πιέσεις πλήρωσης της αριστερής κοιλίας, αριστερού κόλπου αλλά και για τις πνευμονικές πιέσεις ήταν πάνω από στο 39%, ουσιαστικά πάνω από το 34% όπως ήταν το φυσιολογικό. Εδώ βλέπαμε μια καμπύλη. Ουσιαστικά η φαπτόμενη της και όσο πιο απότομη είναι αυτή η καμπύλη, πάνω από το 32 είναι το όριο σε εμάς, είναι αυτό το οποίο ορίζει αν και κατά πόσο έχει αυξημένες πιέσεις πλήρωσης η αριστερή κοιλία. Και πράγματι εδώ μιλάμε για το 40. Άρα μιλάμε ότι η ασθενής αυτή έχει διαστολική λειτουργία. Εννοείται βέβαια και στην αρχή αλλά και στο τέλος της εργοσπυρομετρίας θα πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε μια απλή σπυρομέτρηση για να δούμε αν και κατά πόσο είναι και φυσιολογική και η όγκη και ο εκνόμενος όγκος αέρα και η ζωτική χωρητικότητα του πνεύμονα σε αυτή την ασθενή. Και αν κάνουν και κατά πόσο ουσιαστικά επηρεάζεται από μια πιθανή χρόνια από φρακική πνευμονοπάθεια, άσθμα ή οτιδήποτε άλλο. Όπως βλέπουμε εδώ, μάλλον είναι άνω του φυσιολογικού πάνω από το 80% στις 4 κύριους παραμέτρους. Και για να συνεχίσω, μην καθυστερούμε περαιτέρω, ουσιαστικά αυτά τα οποία χρησιμοποιούμε για να μπορέσουμε να βγάλουμε τη διάγνωση είναι κατά κύριο λόγο το HFpEF score ή το συγκεκριμένο που είναι λίγο πιο αναλυτικό, το HFA-PEF αλγόριθμο. Ουσιαστικά βλέπουμε αν και κατά πόσο ο ασθενής είναι συμπτωματικός ή δεν είναι συμπτωματικός. Έχουμε βέβαια τις εξετάσεις ρουτίνας όπως είναι ο υπέρηχος καρδιάς, όπου είναι το καρδιογράφημα, μια ακτινογραφία, αν υπάρχει κλινική εξέταση, πιθανότητα από τα ακροαστικά ευρήματα της κλινικής εξετάσεως να έχει μια πλευρητική συλλογή ο ασθενής και βέβαια τα ανατριερωτικά πεπτίδια που εδώ όπως είδαμε και πάλι ήταν αυξημένα.
Πράγματι ήταν αυξημένα στην ασθενεία. Απλά να θυμίσω κάτι το οποίο ακόμη και αρκετοί καρδιολόγοι δεν το ξέρουν. Σε πολλές περιπτώσεις παχύσαρκων ασθενών, παρότι μπορούμε να στείλουμε ένα τηρωτικό πεπτίδιο και πράγματα ο ΙΟΠΗ σε όλες τις ειδικότητες και πνευμονολόγους και παθολόγους και καρδιολόγους, μας επιτρέπει 2 φορές ετησίως να στείλουμε σε ασθενή που υποψιαζόμαστε για τη δύσπνοια και έχει πιθανότητα ανάπτυξης ή διανεπτυγμένη καρδιακή ανεπάρκεια. Υπάρχει πιθανότητα σε αυτούς τους ασθενείς με παχυσαρκία να έχουμε φυσιολογικά τέτοια πεπτίδια. Εξού και βέβαια είχαμε κάνει και την εξέταση της εργοσπυρομετρίας για να βάλουμε και με τη βούλα τη διάγνωση. Εφόσον έχουμε αυτά, βλέπουμε λοιπόν το σκορ το οποίο έχει ασθενής και να πω εδώ ότι και με τους μορφολογικούς χαρακτήρες από τον υπέρηχο καρδιάς και με τους λειτουργικούς χαρακτήρες, αλλά βέβαια και από τα ανατηρωτικά πεπτίδια είναι υψηλό σίγουρα το σκορ και η πιθανότητα να μιλάμε για καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο κλάσμα εξωθήσεως, οπότε μπαίνει και η διάγνωση. Ερχόμαστε τώρα ουσιαστικά στο πώς αντιμετωπίζουμε αυτούς τους ασθενείς. Δεν θα σταθώ σε αυτή την ομιλία σε μελέτες, καθότι υπάρχουν, όπως βλέπουμε, πάνω από 2-3 κατευθυντήριες οδηγίες. Είτε μιλάμε για υπέρταση, είτε μιλάμε για ζαχαρόδιαβήτη, είτε για καρδιακή ανεπάρκεια, είτε μιλάμε για χρόνια νεφρική ανεπάρκεια, στο πώς αντιμετωπίζουμε αυτούς τους ασθενείς με μεταβολικό σύνδρομο και πιθανείς συνοσιρότητες όπως είναι η καρδιακή ανεπάρκεια και η νεφρική ανεπάρκεια. Θα δανειστώ τις κατευθυντήριες οδηγίες κατά κύριο λόγο της αρτηριακής υπέρτασης του 2023 και του 2024 της Εταιρείας Υπέρτασης και της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας. Μιας και είναι ο κύριος, ο πιο συχνός μάλλον, προδιαθεσικός παράγοντος για καρδιακιακά και όχι μόνο. Βέβαια, θα πρέπει να έχουμε ένα πλήρες workup αυτών των ασθενών, όπως βλέπουμε και στις κατευθυντήριες οδηγίες του OSH, όπως και στο ESC. Πέραν από τον αρχικό βασικό έλεγχο ρουτίνας, θα πρέπει οπωσδήποτε βέβαια και με ένα πλήρη κλινικό και κλινική εξέταση, οικογενειακό και ατομικό ιστορικό, θα πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε βέβαια και την εκτίμηση πιθανώς βλάβης οργάνων στόχων όπως είναι η καρδιά και η νεφρή. Ακόμη και αν μιλάμε για πρώιμα στάδια όπως είναι η καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο κλάσμα εξωθήσεως ή και βέβαια μια πρώιμη νεφρική ανεπάρκεια. Και πάντα εκτιμώντας το σκορ, χρησιμοποιώντας το σκορ 2, το σκορ 2 για τους ηλικιωμένους ή το σκορ 2 για τους ζαχαρόδι διαβήτη. Ερχόμαστε λοιπόν στις κατευθυντήριες οδηγίες για την υπέρταση και βλέπουμε ότι πράγματι η ασθενής αυτή ανήκει στην υψηλού κινδύνου, καρδιακιακού κινδύνου και βέβαια χρησιμοποιώντας και το σκορ 2, χωρίς να έχει, αν υποθετικά μιλούσαμε ότι δεν είχε καμία βλάβη στο όργανο στόχο αυτή η ασθενή, 74 ετών, θα βλέπουμε ότι έχει ουσιαστικά ένα σκορ δεκαετούς καρδιακιακού κινδύνου στο 56,6%. Αυτό από μόνο του, ακόμη και χωρίς βλάβη στο όργανο στόχο, την κατατάσσει στην πολύ υψηλού καρδιακιακού κινδύνου, οπότε θα πρέπει σίγουρα να δράσουμε άμεσα και επιθετικά. Από τις κατευθυντήριες οδηγίες βέβαια της εταιρείας υπέρτασης και της καρδιολογικής εταιρείας, αυτό το οποίο βλέπουμε τις ηλικίες άνω των 65 ετών, κατά κύριο λόγο για δευτεροπαθή υπέρταση, θα πρέπει να εξετάσουμε και κατά πόσο η ασθενής έχει αθεροσκληρωτική νόσο στις νευρικές αρτηρίες. Ένας φυσιολογικός υπέρηχος νεφρών, το πήρε και αλδοστερόνη ουσιαστικά και τη λειτουργικότητα της ρενίνης και την συγκέντρωση της αλδοστερόνης δεν ανέδειξαν παθολογικές τιμές, ίσως από υπερβάλλον ζήλων το στείλαμε. Το τρίπλεξ νεφρικών αρτηριών δεν ανέδειξε κάποια ασθένεια των νεφρικών αρτηριών και βέβαια δεν είχαμε κάποιο επινεφρίδιο, κάποιο αδένωμα στα επινεφρίδια. Ερχόμαστε λοιπόν στην αντιμετώπιση αυτούς τους ασθενούς. Από το κομμάτι αρχικά της υπέρτασης. Θα πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε σε αυτήν την ασθενή πτώση κάτω από 140, κάτω από 80 mm στήλη σιδαριού και βέβαια εφόσον το ανέχεται και μιλάμε για ασθενή με ζαχαρόδιαβήτη τύπου 2, κάτω από 130, κάτω από 80 mm στήλη σιδαριού και βέβαια εξατομικευμένα για αυτή την ασθενή. Εκτός από τις υπόλοιπες οδηγίες, όπως είναι ουσιαστικά η αντικατάσταση του χλωρίχου νατρίου από χλωρίχο κάλιο, όπως είναι η έναρξη της φυσικής δραστηριότητας και εννοείται πως με την εργοσπυρομετρία, βλέποντας και τη λειτουργική ικανότητα, αν ήμασταν σε ένα αναπτυγμένο ευρωπαϊκό κράτος, θα κάναμε και τη συνταγογράφηση αντίστοιχα της άσκησης. Εκτός από την εξατομικευμένη διατροφή, βέβαια, και την όσο το δυνατόν περιορισμό της κατάχρησης του αλκοόλ και διακοπή του καπνίσματος, θα πρέπει βέβαια να ξεκινήσουμε τη φαρμακευτική αγωγή. Σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες, ουσιαστικά επιλέγουμε κατά κύριο λόγο τους αναστολής του άξονα, αναστολής διάβολου ασβεστίου και βέβαια κάποιο διουρητικό. Πάντοτε βέβαια προσπαθούμε να είμαστε σίγουροι ότι παρακολουθώντας τον ασθενή σε ανατακτά χρονικά διαστήματα αρχικά, ότι δεν μιλάμε για ανθεκτική υπέρταση που έχει σαν μεγαλύτερο κίνδυνο την περαιτέρω βλάβη των οργάνων στόχων. Ξεκινώντας και μιλώντας για την καρδιακή ανεπάρκεια, κατά κύριο λόγο ήδη από τις κατευθυντήριες οδηγίες που έχουν μπει και στις οδηγίες της αρτηριακής για την αντιμετώπιση της αρτηριακής επίεσης, βλέπουμε ουσιαστικά ότι σαν πρώτη γραμμή θεραπείας είναι η αναστολή του άξονα. Είτε μιλάμε για την αναστολή του μεταρρυπτικού ενζήμου της αγιοτενσίνης, είτε μιλάμε για τις αρτάνες σε περίπτωση που δεν ανέχονται από τις ανεπιθύμητες ενέργειες.
Και βέβαια για περιπτώσεις ασθενών που είναι λίγο οριακές οι πιέσεις και όχι τόσο αυξημένες, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε ακόμη και τα άρνης, τους αναστολής ακοπιλτρίνης, βαλσαρτάνης, με τα υπόλοιπα φάρμακα. Βέβαια, πρωταρχικός ρόλος στην θεραπευτική μας φαρέτρα είναι οι SGLT2 αναστολής που έχουν μπει την τελευταία πενταετία σίγουρα στην καρδιολογία, εκτός από το ζαχαρό διαβήτη, αυτό το φάρμακο. Εκτός από αυτό, βέβαια, μπορούν να χρησιμοποιηθούν και άλλα φάρμακα, όπως είναι οι β-αποκλειστές, όπως είναι η αναστολή αλδοστερόνης και άλλα, όπως θα δούμε και στη συνέχεια. Το ίδιο ουσιαστικά συστήνουν και κατευθυντήριες οδηγίες από την Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία για την αντιμετώπιση της αρτηριακής πίσης, που δημοσιεύτηκαν τον Αύγουστο του 2024. Με βέβαια πρωταρχικό ρόλο για την αντιμετώπιση αυτών των ασθενών με HFpEF και των υπερτασικών ασθενών του SGLT2 αναστολής με ένα αλφα σύσταση. Ερχόμαστε τώρα ουσιαστικά στις κατευθυντήριες οδηγίες του 2023 και του 2024, όπως θα δούμε και συνέχεια, για τους ασθενείς που έχουν και ζαχαροδιαβήτως νοσηρότητα και παχυσαρκία. Εννοείται πως σε αυτούς τους ασθενείς, για να μειώσουν τον καρδιαγγειακό κίνδυνο και τα συμβάντα, συστήνεται η χρήση των SGLT2 αναστολέων. Και βέβαια σε πιθανότητα διαβητικής νεφροπάθειας, για να πετύχουμε και νεφροπροστασία και καρδιοπροστασία, συστήνουν βέβαια και την χορήγηση των μη στεροειδούς αναστολή αλδοστερόνης της φινερενόνης. Σε ασθενείς που είναι παχύσαρκοι, είτε μιλάμε για νοσοκόνο παχυσαρκία είτε και για παχυσαρκία, συστήνουν και για τη ρύθμιση του ζαχαρόδους διαβήτη τα νεότερα φάρμακα, τα GLP-1 ή τα GIP-GLP-1 ανάλογα. Ουσιαστικά με τον ίδιο ακριβώς τρόπο φαίνεται να αντιμετωπίζεται από τις κατευθύνσεις οδηγίες του 2024 για την αρτηριακή υπέρταση ακριβώς ο ασθενής που θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί η ασθενής αυτή. Ερχόμαστε τώρα στο αν η ασθενής αυτή έχει χρόνια νεφρική νόσο, που από ό,τι φαίνεται έχει. Πώς θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί καλύτερα. Εκτός από την πρωταρχική θεραπεία με αναστολή στο άξονα, είτε μιλάμε για μέτα ή για σαρτάνες, που θα μπορούσαν να μειώσουν την μικροαλβουμινουρία που έχει αυτή η ασθενής, συστήνεται βέβαια SGLT2 αναστολής. Είτε μιλάμε για διαβητική ή για μη διαβητική νεφροπάθεια. Έως το όριο βέβαια το 20 ml ανά λεπτό για το EGFR. Και βέβαια σε διαβητική νεφροπάθεια, όπως και προηγουμένως είδαμε, το μη στεροειδή αναστολή αλδοστερόνης, την φινερενόνη. Σε αυτούς τους ασθενείς, βέβαια, θα πρέπει οπωσδήποτε, σε περίπτωση που δώσουμε φάρμακα, άλλα όπως είναι αναστολή της αλδοστερόνης, να προσέχουμε την πιθανή υπερκαλλιεμία που μπορεί να προκαλέσει. Ειδικά αν έχουμε και βέβαια αλλαγή της διατροφής και αντικατάσταση του χλωριούχου νατρίου με χλωριούχο κάλιο. Ουσιαστικά στις ίδιες οδηγίες φαίνεται να κατευθύνονται και οι κατευθυντήριες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας του 2024 και δεν θα σταθώ ιδιαίτερα για την ευκολία του χρόνου και για να συνεχίσουμε πιο γρήγορα. Βλέπουμε ότι ήδη από το 2018 και άλλα consensus paper και reviews το οποίο έχουν βγει συστήνουν ότι θα πρέπει οπωσδήποτε να χορηγήσουμε για να έχουμε την καρδιονεφροπροστασία αυτών των ασθενών του SGLT2 αναστολής, βέβαια με προσοχή, κυρίως σε ασθενείς που έχουν λόγω της έδρανης γλυκοζουρίας μια γλυκοσλιωμένη πάνω από το 10% και σε πολύ ευπαθείς και ηλικιωμένους ασθενείς. Ερχόμαστε τώρα για τις υπόλοιπες νοσηρότητες τις οποίες έχει αυτή η ασθενής. Όπως είπαμε, έχει και υπερλιπιδεμία. Σίγουρα θα πρέπει οπωσδήποτε να χορηγήσουμε στατίνη με τις γνωστές πλειοτροπικές δράσεις και συνδυασμό στατίνης με εζετιμίμπη, αν και εφόσον το χρειάζεται η ασθενής, και αν αποτύχουμε να πετύχουμε τους στόχους, μιας και μιλάμε για πολύ υψηλού καρδιαγγειακού κινδύνου, και βέβαια το συνδυασμό με τα νεότερα φάρμακα, τα PCSK9. Πάντα σε συνδυασμό σε ένα πολυχάπι. Ερχόμαστε τώρα στο πώς αντιμετωπίσαμε αυτή την ασθενή. Χορηγήσαμε ολμεσαρτάνη και αμυλοδιπίνη σε συνδυασμό, φινερενόνη για την νεφροπάθεια ουσιαστικά, υποθέτοντας ότι σίγουρα και ο ζαχαρόδος διαβήτης σίγουρα θα έπαιξε κάποιο ρόλο για την αρχόμενη νεφρική ανεπάρκεια. Δεν χορηγήσαμε SGLT2 αναστολής αρχικά στα πλαίσια της έντονης γλυκοζουρίας που θα είχε και τον αρρύθμιστο ζαχαρό διαβήτη, το συνδυασμό του ορβαστατίνης και ζετιμίμπης και βέβαια πάντα σε συνεννόηση με τους διαβητολόγους συνεργάτες μας, μετφορμίνη, GLP-1 ανάλογο και βέβαια ινσουλίνη. Συμπεραίνοντας, για αυτούς από αυτό το περιστατικό θα πρέπει σίγουρα και για παρόμοια περιστατικά να έχουμε μια πολύ καλή εκτίμηση του καρδιαγγειακού κινδύνου. Μια πολύ καλή γλυκαιμική ρύθμιση από τους διαβητολόγους, καλή ρύθμιση των υπόλοιπων νοσηροτήτων όπως είναι η αρτηριακή υπέρταση, η δυσλιπιδεμία και οποιαδήποτε άλλη περαιτέρω νοσηρότητα, και βέβαια να χρησιμοποιήσουμε φάρμακα όπως είναι η SGLT2 αναστολή, τα GLP-1 ανάλογα, φινερενόνη και άλλα φάρμακα που φαίνεται ότι προσφέρουν την καρδιονεφροπροστασία που ζητάμε ουσιαστικά για να μειώσουμε τα καρδιαγγειακά συμβάματα και πολύ αργότερα βέβαια και το θάνατο. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Προσπάθησα να είμαι λίγο σύντομος, μιας και ξεφύγαμε. Εξαιρετικός. Κυρία Νούτσο, να σχολιάσω Ναι, εγώ. βεβαίως. Μια χαρά τα είπε ο Χρήστος. Εδώ να πω ότι συνεργαζόμαστε στο Ιατρείο Διαβήτης και Καρδιά,
Οπότε πάρα πολύ σωστά δεν βάλαμε το SGLT2 ευθύς εξ αρχής, μια που ήταν τόσο ψηλή η γλυκοσλιωμένη αιμοσφαιρίνη, γιατί υπάρχει ο φόβος της ευγλυκαιμικής κατοξέωσης μερικές φορές, ειδικά σε τόσο υψηλές τιμές σε άτομα με ινσουλινοπενία. Να, Για να Και να ακούσω πω εδώ να τον κάτι. ευχαριστήσω επ' ευκαιρία για τη συνεργασία, την εξαιρετική συνεργασία Εγώ που έχουμε ευχαριστώ. καθημερινά. να μου επιτρέψετε και εμένα να κάνω ένα σχόλιο ότι αυτά όλα τα καλά που λέτε οφείλονται και στο 301 που είπε ο κύριος Σωστό, Φραγκούλης, η Ισχύει, διετία ισχύει. πολύ σωστό. που ήταν σε εμάς επάνω. Να σχολιάσει ο κύριος Ρίχτερ. Βέβαια. Ναι, να πω ότι πολύ ωραία η ομιλία του κυρίου Φραγκούλη και φαίνεται ότι έχει επηρεαστεί από ενδοκρινολόγους, διαβητολόγους. Καταρχήν μίλησε για φινερενόνη, που εμείς οι καρδιολόγοι ακόμα δεν μπορούμε να τη γράψουμε, γιατί δεν, μολονότι έκανε μελέτη στην καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο κλάσμα, δεν έχει πάρει ακόμα την ένδειξη, άρα κάπου από τους διαβητολόγους την έχει δει. Δεύτερον, ναι, ένα πολύ ωραίο περιστατικό πολυεπίπεδο. Δύο-τρία σχόλια. Ένα, καταρχήν το σκορ. Νομίζω ότι αν εξαιρέσει έναν πολύ εξειδικευμένο καρδιολόγο, το υπερηχογραφικό σκορ είναι άχρηστο. Δεν είναι καν για το μέσο καρδιολόγο, ούτε πρόκειται να κάνει 15 μετρήσεις για να βαφτίσει έναν ασθενή με μία νόσο που στην πραγματικότητα, μόλις δεις τον παχύσαρκο υπερτασικό να διαβαίνει την πόρτα του ιατρείου και να έχει λίγο δύσπνοια, ξέρεις ότι 90% αυτό είναι. Δεν χρειάζεται καμία άλλη μέτρηση. Δεύτερον, για καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο κλάσμα. Νομίζω ότι αυτό που έχει, συμφωνώ, και το ProBNP και όλα τα κάνουμε, αλλά τελικά αυτό που πρέπει να αναρωτηθούμε είναι γιατί το κάνουμε. Το κάνουμε για να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής του ασθενή, διότι μέχρι στιγμής δεν είδαμε να μειώνουμε την πιθανότητα θανάτου του. Καμία μελέτη με SGLT2 δεν έδειξε μείωση θνησιμότητας. Δεν είναι μικρό πράγμα, αλλά πρέπει να έχεις μία δύσπνοια για να δεις αποτέλεσμα. Δηλαδή, αναρωτιέμαι και είπε ο κύριος Φραγκούλης, ας πούμε, ότι αυτή η ασθενής δεν περπατούσε. Ερώτημα, αν πραγματικά έχεις έναν ασθενή 200 κιλά που πονάν τα γόνατά του στα 10 βήματα όταν έχει και δεν έχει δύσπνοια, θα τον ωφελήσουμε σαν 16ο φάρμακο να πάρει SGLT2? Πιθανά ναι, πιθανά όχι. Εκεί έχω μέσα μου ερωτήματα. Νομίζω ότι όμως, για να μην πάμε στις υπερβολές, όλοι αυτοί οι ασθενείς που έχουν πίεση στην πνευμονική, μεγάλο κόλπο, είναι υπερτασικοί ή παχύσαρκοι, με τον έναν ή τον άλλο τρόπο ωφελούνται. Θέλετε από τη μείωση συνοτηρωτήτων, θέλετε από το γεγονός του ότι προστατεύουμε τα νεφρά. Δηλαδή εμείς τι κάνουμε, δίνουμε διουρητικά να τα χαλάσουμε και SGLT2 να τα φτιάξουμε. Αυτή είναι η ισορροπία που μπορούμε στην καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο κλάσμα. Στο κομμάτι των λιπιδίων δεν έχω κάτι να πω. Στην υπέρταση, δεν νομίζω ότι, πολύ σωστά το είπατε, ότι ίσως κάθε υπερβολή το ψάχνουμε αυτόν τον ασθενή, διότι αυτό που είχαν πει από πολύ παλιά οι Αμερικανοί, ότι η λέξη δευτεροπαθής υπέρταση θα τη σκέφτεσαι μόνο όταν ο ασθενής υπό τριπλή φαρμακευτική αγωγή σε μέγιστη δόση δεν ρυθμίζεται, είναι αλήθεια. Και θυμάμαι πάντα το paper του Μιχάλη Δούμα και της Στέλλας Δούμα στο Lancet 15 χρόνια πριν, που απλά παίρνανε όλους με αρρύθμιστη υπέρταση και τους βάζανε σπυρονολακτόνη και είδανε τεράστια αρρύθμιση από έναν δευτεροπαθή υπεραλδοστερονισμό, και ανεξάρτητα από το αν θα κάνεις οποιαδήποτε άλλη εξέταση ή οτιδήποτε άλλο, το αποτέλεσμα ήταν καλό και κατέληγαν ότι είναι ένα είδος δευτεροπαθούς υπεραλδοστερονισμού και όχι πρωτοπαθούς, και οι αναστολείς βοηθούν. Νομίζω πάντως ότι έχουμε όπλα στη φαρέτρα μας. Η παχυσαρκία συνειδητοποιούμε ότι είναι ένα μείζον πρόβλημα.
Νομίζω ότι όσο το κοιτάμε παραπάνω, ειδικά τώρα που υπάρχουν και φάρμακα που υποστρέφουν παχυσαρκία, συνειδητοποιείς πόσους μεγάλους αριστερούς κόλπους και υπερτροφικές αριστερές κοιλίες θα δεις χρόνια αφού έχει ρυθμίσει την υπέρταση, και το πιο πιθανό είναι ότι μεγάλη συνεισφορά και σε όλο αυτό έχει και η μεγάλη παχυσαρκία που έχουν οι ασθενείς. Σας ευχαριστώ. Δεν είχα να πω και πολλά, γιατί τα είπε πολύ ωραία ο κύριος Φραγκούλης, 2-3 απόψεις είπα. Πολύ καλές και Θετικές ευχαριστούμε, απόψεις. Δημήτρη. Ε, Ευκαιρία να κάνω κι εγώ, ο μη καρδιολόγος, ε, ένα σχόλιο πάνω στο ότι δεν χρειάζεται να φτάσουμε στη φάση που αναρωτιόμαστε για υπέρταση με αντίσταση, resistant, που κόλλησε στον όρο τώρα. Αντικτική. Υπάρχει πρόθεση, υπάρχει η υποστήριξη ότι ένα μεγάλο ποσοστό υπερτάσεων που τις θεωρούμε ιδιοπαθείς οφείλονται σε υπερδοστονισμό. Δεν υπάρχει, ας πούμε, στις επίσημες στις οδηγίες, να μελετάμε αυτό το ενδεχόμενο όταν έχουμε ένα άτομο με υπέρταση, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει μεγάλο ποσοστό των υπερτασικών αυτών που έχουν υπερδοστονισμό. Τι γνώμη έχεις, Δημήτρη, γι' αυτό? Ναι, εγώ θα συμφωνήσω ότι ένα μεγάλο ποσοστό των υπερτασικών έχουν υπεραλδοστερονισμό, και αυτό είναι κάτι που το βλέπεις περισσότερο χρόνια υπερτασικούς, ή αρχικά τουλάχιστον ρυθμίζονται με οποιοδήποτε φάρμακο. Πάντως τα φάρμακα αυτά, οι MRAs ας πούμε, είναι πραγματικά σωτήρια σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Μάλιστα. Ερωτήσεις δεν βλέπω. Κύριε Σαλαπάτα, έχετε κάτι? Λοιπόν, δεν έχουμε κάποια γραπτή Δεν ερώτηση, έχουμε κάποια ωστόσο ερώτηση. καλό είναι να θυμίσουμε σε όλους ότι Να μπορούν κάνω. να ζητήσουν να πάρουν το λόγο σηκώνοντας το χέρι, πατώντας το κουμπάκι με την παλάμη που έχουν όλοι μπροστά τους, ώστε να τους δώσουμε το λόγο να μιλήσουν απευθείας και να κάνουν σχόλιο ή κάποια ερώτηση. Να κάνω εγώ στον κύριο Φραγκούλη και την κυρία Νούτσου, πόσο καιρό μετά βάζετε τον SGLT2? Δηλαδή αυτός είναι με 10 γλυκοζηλιωμένοι, θα του βάλετε ό,τι θα του βάλετε. Τον SGLT2 πόσο καιρό μετά θα τον προσθέσετε, με ποιο κριτήριο μπαίνει σε δεύτερο χρόνο? Αν απαντήσω εγώ, μετά από ένα μήνα νομίζω ότι είμαστε απόλυτα ασφαλείς. Με τις μετρήσεις πάμε περισσότερο. Όταν αρχίσουν και πέφτουν οι τιμές, εδώ είχε 300 ζάχαρο και είχε και 10 γλυκοσλιωμένη. Πιστεύω ότι σε ένα μήνα, γιατί δεν θα δούμε πολύ μεγάλη διαφορά της γλυκοσλιωμένης αιμοσφαιρίνης άμα την κάνουμε τόσο γρήγορα, θέλει ένα τρίμηνο για να αλλάξει. Άμα πέσουν οι τιμές, νομίζω ότι είμαστε αρκετά ασφαλείς να τον προσθέσουμε. Αν πέσουν στο 200, στο πόσο? Ναι. 200. Να προσθέσουμε, Εμπειρικά μιλάω τώρα. Εμπειρικά, ναι. Ναι, μπορώ να προσθέσω κάτι, μ' ακούτε? Ναι, βέβαια. κυρία Όταν υπάρχει Χουρδάκη. τέτοια έντονη γλυκαιμία, στην ουσία, αυτό που περιμένεις είναι ότι ενδεχομένως θα έχεις και πολύ έντονη γλυκοζουρία. Οπότε μπορεί να το κάψεις κάπως το φάρμακο, αν το βάλεις εξ αρχής, γιατί μπορεί να κάνει και συμπτωματολογία έντονη, να κάνει και μικητιάσεις. Δηλαδή, όσο πιο ψηλή είναι η τιμή γλυκόζης στο αίμα, τόσο περισσότερο περιμένεις ότι θα βγάλει και στα ούρα ο ασθενής. Άρα δεν το θες και γι' αυτό το λόγο. Ενώ αν είναι πιο καλά ρυθμισμένος, δεν θα βγάλει την ίδια ποσότητα και γλυκόζης στο αίμα, θα έχεις δηλαδή τα ωφέλη μετά που έχεις όσον αφορά την καρδιά και τον νεφρό. Πέρα από αυτό, αν μου επιτρέπετε, αν τελειώσατε, κυρία Χουρδάκη, πρέπει να πούμε ότι δεν είναι φάρμακο το οποίο θα ρίξει δραστικά τη γλυκοζηλωμένη ομοσφαιρίνη, σε ένα ποσοστό 0,5% περίπου, που δεν είναι το κριτήριο αυτό για να μπει σε τόσο υψηλά ζάχαρα. Τα ζάχαρα πρέπει να πέσουν και μετά. Συμφωνώ απολύτως, και το κριτήριο είναι κυρίως το αν από τον έλεγχο που θα κάνουμε, αν θα βρούμε δευτεροπαθείς βλάβες στα νεφρά και στην καρδιά. Οπότε, ομολοποιώντας το ζάχαρο, περνάμε
με αυτήν την λογική και όχι τόσο της ρύθμισης στη χορήγηση αυτών των φαρμάκων. Να πούμε ότι για το Αντίρρηση? ήταν οριακή η ασθενής να πάρει και 인σουλίνη. Δηλαδή στο 10 γλυκοσλιωμένη Ναι, συνήθως ξεκινάμε και insulin, αλλά με το SGLT2, με τον αγωνιστή GLP-1 σαφώς θα είχε καλύτερα αποτελέσματα και ως προς το σωματικό βάρος. Εδώ να πω την αλήθεια, ήταν μια δική μου παράληψη το δεν το έβαλα. Πράγματι, μετά από 2 μήνες περάσαμε σε ζηλίτιο την ασθενή αυτή. Κανονικά είχε πέσει, ήταν κάτω από 200 σίγουρα τα ζάχαρα νηστείας της και βέβαια στο τρίμηνο πάλι είχαμε δει γύρω στο 8,2 την γλυκοσλιωμένη. Αλλά ήταν δική μου παράληψη που δεν το ανέφερα στο τέλος της ομιλίας. όχι, ήταν αναμενόμενο αυτό. Βέβαια. Υπάρχει άλλη ερώτηση, κάποιο σχόλιο, Δημήτρη, ή από τους άλλους Απλά ομιλητές? αναρωτιόμουν, επειδή δεν το έχω δει, κύριε Φραγκούλη, έχετε χρησιμοποιήσει, βλέπετε, φινερενώνη βλέπετε να μπαίνει σε Να, ασθενείς. Δεν το έχω δει, γι' αυτό να ρωτάω. πω την αλήθεια, λόγω του ότι κάνουμε το ιατρείο καρδιάς και διαβήτη, ναι. Δηλαδή, έχουμε ξεκινήσει να το βάζουμε σε περιστατικά αυτά. Βλέπετε βελτίωση σε δύσπνιο, δηλαδή στον SGLT2 Μμμ. έχουμε μάθει, θα έχει πτώση του ProBNP, θα έχει βελτίωση συμπτωμάτων. Είναι ένα 80 με 90% των ασθενών που το αναφέρει αυτό. Στη φινερενόνη τι εμπειρία έχετε? Ουσιαστικά είναι πολύ μικρή εμπειρία, να πω την αλήθεια, δηλαδή είναι κάτω των 10 περιστατικών που έχουμε βάλει. Παρ' όλα αυτά, είδαμε ότι πράγματι στο τρίμηνο είχαμε μια πτώση του ACR. Πράγματι, δηλαδή από εκατοντάδες έχει πέσει και σε δεκάδες τουλάχιστον το ACR από ό,τι έχουμε δει. Βέβαια, τα περιστατικά αυτά είναι δυστυχώς 7-8. Δεν μπορώ να πω ότι έχουμε μεγάλη εμπειρία στο ιατρείο. Κάτι ασυδιαβήτη. Κατάλαβα. Αν δεν έχουμε Συμφωνήσω, κάτι ναι. άλλο, Μαρίνα, να τελειώσουμε με Βεβαίως, ναι. μια υπενθύμηση που ήθελα να κάνω. Μάλλον πρώτα, ναι, υπενθύμηση είναι ότι ο φετινός κύκλος των 6 διαδικτυακών μαθημάτων τελείωσε με αυτό το σημερινό. Θα έχουμε την επόμενη σεζόν από τον Νοέμβριο που μας έρχεται. Να ευχαριστήσω τους συναδέλφους που παρακολούθησαν αυτά τα μαθήματα και να τους δώσουμε ραντεβού για τότε. Και ένα δεύτερο να πω ότι τέλη Μαΐου 29 με 31 στην Κεφαλονιά θα γίνει το 8ο Πανελλήνιο Συνέδριο του ΕΚΟΜΕΝ με θεματολογία ενδιαφέρουσα και με πιστεύω με πολύ καλούς ομιλητές. Θα χαρούμε να σας δούμε εκεί. Μαρίνα, έχεις το λόγο. Να ευχαριστήσω και εγώ, καταρχάς τους ομιλητές μας για τις εξαιρετικές παρουσιάσεις, εξαιρετικούς σχολιασμούς και βέβαια τους ακροατές μας που μας άκουσαν σήμερα Μεγάλη Δευτέρα, που υπέμειναν μαζί μας. Να ευχηθώ καλό Πάσχα πρώτα απ' όλα, με υγεία, καλή Ανάσταση σε εσάς, στις οικογένειές σας και σε άλλα με υγεία θα πω. Καλό Καλό Πάσχα σε βράδυ σε όλους. όλους. Καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Γεια σας. Καλό βράδυ.